Ναι. Στα αρχίδια μου, να πάρω να τα ρευστούν οι ίδιοι. Ναι. Αυτοί που τα δημιουργήσαν αυτά τα πράγματα. Ναι. Εγώ θα λέω και μπράβο στον πατέρα που με μνημόνευσε. Ναι, λέει και λέει. Και 10 κουβέντες καλές ότι εγώ ήμουν αυτός που τους δημιουργούσα το πρόβλημα. Να, και μου λέει και ότι ο Παναθηναϊκός έχει πάει σε όλα τα πόστα και στην Ευρώπη ακόμα. Τι να κάνει να τα λέει, δηλαδή, τι να τους πει, αφού δεν ξυπνάνε στο Ολυμπιακό. Όπως θα λες ο Αγγέλης είναι. Λοιπόν, και έπειτα ο γιος του λέω δουλεύει εκεί, τι να πει τώρα. Εγώ δεν μπαίνω σε τέτοιες ιστορίες. Ναι. Καταλαβες. Ναι. Με τίποτα σε τέτοιες ιστορίες. Ναι, λέει προσπαθεί να απαξιώσει το γιο του, λέω αφήστε τα ρε παιδιά, δεν πειράζει, αυτά τώρα. Να απαξιώσω το γιο μου. Όχι εσύ. Ο Κόκαλης με το να λέει θα τον έχω τεχνικό διευθυντή αφού βλέπει ότι το παιδί δεν τα γνωρίζει. Λέω αυτά τα λέει έχει πει και ο Θοδωρίδης. Αλλά τι να κάνει από εκεί πέρα δεν είναι δική του επιλογή. Ναι, μου τα είπαν αυτοί από εκεί πέρα από το κανάλι και τα λοιπά. Λέει δεν το βλέπει ότι το παιδάκι θα την πληρώσει. Λέω καλά, ο Κόκαλης ψάχνει να βρει θύματα. Που κάθε φορά θύματα ψάχνει. Ότι ο Θοδωρίδης το έχει πει να σκοτεί και να φύγει από εκεί μέσα. Ναι. Και τον βαστάει η μάνα του εκεί. Για να ξέρουν κιόλας. Εντάξει, δεν το λέω. Αυτά τώρα θέματα οικογενειακά δεν τα λέω τώρα. Δεν μπορώ να πει. Δεν μπορώ να μιλήσω. Καλά, εντάξει, μπαίνουν σε όλα τα θέματα, δεν καταλαβαίνει. Να σου πω και κάτι άλλο. Αυτοί του έχουν δώσει την αφορμή, διότι τον στέλνει ο Κόκαλης να μιλήσει με τη θύρα 7. Μα τι είναι πράγματα τώρα αυτά, με συγχωρείς τώρα. Τι δεν θέλει. Τι τον στέλνει ο Κόκαλης να μιλάει με τη θύρα 7 το παιδάκι, τι σχέση έχει με όλα αυτά, ρε παιδί μου. Δεν έχει άλλο Δημήτρης μωρέ με αυτά με τα σκάτα εκεί μέσα. Λοιπόν, πήγανε χτες, γλύφανε πάλι, έρπανε και τα λοιπά στο Μαρινάκι από δίπλα, όλοι είχαν πέσει χτες πάλι. Ποιοι, η θύρα 7. Βέβαια, ναι, ποιοι άλλοι. Μα τι περιμένεις μωρέ. Οι κουντούριδες και αυτοί τώρα. Τραμπατζίδες είναι. Για όλους, για το Λούβαρη και τη Σία. Ναι. Δεν τα ξέρουμε τώρα. Ναι. Λέω είπα του Μακρυγιάννη, αυτό που μου έχει πει ο Θοδωρής είναι το ιστορικό. Τι γραμμάτιο είναι αυτό που ξεπληρώνει, αυτό δεν μπορεί να το πει κανένας, του λέω. Ο Λούβαρης. Το πες. Ναι. Λέει, μα δεν ανακατεύεται, βρε, άστα που δεν ανακατεύεται σε όλα. Πώς τον βρίσκει ο Κόκαλης αυτόν ανά πάσα στιγμή. Ιδέα δεν έχει από τίποτα. Μια ζωή πουλάει παραμύθια σε όλους. Μια ζωή. Ναι. Θα γίνουν και ρεζίλοι στο τέλος. Βέβαια, αυτό τώρα το έχει, ο πατέρας έχει και... οπότε τι να ελέγξεις δηλαδή τώρα, με τι προσόντα θα πας δηλαδή. Ρε δεν έχει τίποτα Ολυμπιακός, δεν το καταλαβαίνετε. Εγώ το καταλαβαίνω όμως. Δηλαδή αυτοί τι θέλουν να κάνουν αυτό, να πλακώσω το Κόκαλη. Όχι, λένε με την έννοια ότι κύριε, από την ώρα που σε έδεσε στο περιθώριο, εσύ πρέπει να σου είναι πιο σκληρός. Λέω, αυτό το κάνει για να μπορέσει να καταλάβει και ο Κόκαλης τα λάθη του. Αλλιώς εθελοτυφλεί. Τι να κάνουμε τώρα δηλαδή, τι να του πει περισσότερο. Μα θα το κάνω σε κάποια στιγμή. Το πάω μαλακά τώρα για να το κάνω σε κάποια στιγμή. Να. Αλλά το πάω έτσι όπως θέλω εγώ, εσύ ξύπνιας ρε Βαγγέλη, καταλαβαίνεις πώς το πάω. Να. Το πάω με το γάτι για να τον εγαμίσω μετά, ύστερα από λίγο. Και είναι και ο μόνος ο οποίος λέω βγήκε και είπε ότι ξέρετε κάτι, υπάρχει και σενάριο να τον τελειώσουν το Ολυμπιακό. Και τον τελειώσανε. Ναι. Και τον τελειώσανε. Οι άλλοι ψάχνονται ακόμα. Θα το βρει ο Χρυσικόπουλος, θα κάνει σύσκεψη, λέει αύριο. Θα κάνει σύσκεψη ο Χρυσικόπουλος. Αλλά προχθές λέει έμαθα ο Χρυσικόπουλος ότι κρυβότανε, μην τον κυνηγήσουν και αυτόν. Ναι, κρυβόταν για αυτόν να κυνηγήσουν. Ναι, αλλά διάβασα ισχυρή φρουρά, λέει. Δηλαδή είχε κι άλλους ο Κόκαλης μαζί προχθές. Ναι. Τι είχε, καμιά καρμάδα είχε πάλι. Είχε πάρει όλους τους δικούς του. Α, όλους. Εντάξει, τώρα την Κυριακή μπορεί να μην πάει κιόλας. Γιατί τώρα. Όλους τους δικούς του έλεγε, λέει, ότι αυτά λέει βάλαμε τα λεφτά και τα χάσαμε 250 εκατομμύρια και μας βρίζουν και από πάνω. Εντάξει, αυτά τώρα. Εντάξει, αυτά τα εντάξει, οι φίλαθλοι είναι, μία είναι εδώ, μία είναι εκεί. Από ό,τι έμαθα από το εσωτερικό της περιβάλλον. Κατάλαβα. Και τώρα δηλαδή, εσύ τώρα τι βλέπεις, ρε παιδί. Πατήσω και εγώ χέσιμο, δεν... Ότι του φέρεσαι με τον καλύτερο τρόπο δηλαδή. Δεν καταλαβαίνει, πρόκειται για κτίνος. Ναι. Το λέω εγώ. Ναι. Αυτό πρόκειται για κτίνος. Ναι. Το λέω εγώ αυτό. Και από την άλλη μεριά λένε τώρα ρε παιδιά τι μέλη γενέστε. Ρε παιδί και λέω τι να σας πει, γιατί είναι μελλοντολόγος ο Θοδωρίδης, τι να σας πει. Άστος δεν τους μαλάκες τώρα, λένε ότι θέλουν. Ναι, λέει θα κάνει μεταγραφές, θα κάνει. Και τι αυτός θα πάει. Ξέρω. Αυτός λέω θα πάει τώρα να του πει. Λέει για μεταγραφές και για προπονητή παιδιά, λέω είναι θέματα δικά του. Τι να πει ο Θοδωρής. Ποιοι φεύγουν τώρα, ο Σίδης και ο Αβραάμ και όλοι. Δεν ξέρω, όχι. Φεύγουν όλοι από το κέντρο, λέει, μεσαία γραμμή. Από πού? Από τη μεσαία γραμμή, λέει, φεύγουν όλοι. Από τη μεσαία γραμμή. Πολλά θα διαβάσει, πολλά θα ακούσει. Οι Βαγγέλη τώρα κατατίσανε τον Ολυμπιακό. Βρήκε ευκαιρία αυτός ο Πούσης ο Νικολακόπουλος. Ναι. Και γράφει ό,τι θέλει. Αλλά και οι άλλοι, ο πρωταθλητής καλοί πίνεδες είναι και αυτοί. Καλά, αυτοί τώρα ζουν στον κόσμο του. Εγώ μίλησα στο ραδιόφωνο και τα άκουσα όλη η Ελλάδα. Ναι. Από εκεί και πέρα δεν με ενδιαφέρει αν τα γράφουν τα φύλλα του Ολυμπιακού ή όχι. Ναι. Καταλαβες. Δεν
Τους πείραξε, λέει, τι καλές κουβέντες, λέει, που είπες, λέει, για τον Παναθηναϊκό και για τον πατέρα. Λέω, με συγχωρείτε, έτσι έπρεπε να μιλήσει. Δηλαδή δεν κατάλαβα γιατί τον είπε αλήτη, τον είπε ψεύτη, τον είπε απατεώνα. Είπα την αλήθεια. Ναι. Είπα ότι το μόνο που πείραξε τον Παναθηναϊκό. Ναι. Ναι. Να μην το πω αυτό, που υπέτειος είναι ο Κόκαλης. Ναι. Ο πατέρας με έφαγε ο Πιλάβης, ο Κόκαλης με έφαγε. Ναι. Πες του Καραγιά, θα το πω εγώ τώρα. Ναι. Θα το πάρω να τηλέφωνο να το πω. Όχι, μου το είπε και ο Κουράκος και μου το είπαν και όλοι αυτοί. Μου λέει, τι να πήρες κι άλλο για τον Παναθηναϊκό, ρε. Καθίστε, ρε. Θα είναι το κόκκινο πανί συνέχεια. Όχι, από πίσω στο ίδιο το. Τέλος πάντων, θα τα δούμε τα θέματα πάλι, θα μιλήσουμε πάλι. Θα δούμε πάλι τα θέματα πώς θα εξελιχθούν, τι θα γίνει. Ναι. Άντε, θα μιλήσουμε πάλι. Ευαγγέλη, Άντε. Καλημέρα.